Hey guys, Γιώργος εδώ και σήμερα θα σας κάνω μια ανακοίνωση για το κανονικό κανάλι. Λοιπόν, επειδή στο κανονικό κανάλι δεν ανεβάζω βίντεο, όπως βλέπετε, θα αναγκαστώ να φτιάξω ένα καινούριο είδος βίντεο, το οποίο θα το ονομάσω μη και λάμδα. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει εσείς θα μου λέτε. Αν δεν έχεις καταλάβει τι θα κάνουμε για αυτό το βίντεο, θα σου πω. Λοιπόν, εγώ θα σας ρωτάω κάτι περίεργο ή κάτι λογικό ή κάτι σχετικά με εσάς και εσείς θα μου απαντάτε στα comments σε ένα βίντεο μου, σε όποιο να είναι. Καταλάβατε? Ωραία. Τέλος της ανακοίνωσης. Bye. Μπούια.